Θα περάσουμε όμως στην καλεσμένη μας, τη Γωγό την Παγλάνη, η οποία κανονικά θα της έδινα πολλές ιδιότητες. Η βασική της ιδιότητα όμως είναι ότι είναι μητέρα ενός πολύ ιδιαίτερου παιδιού, ενός υπέροχου ανθρώπου, της Ραφαέλας. Και για να μην συγκινηθώ, προχωράμε στη Γωγό την Παγλάνη. Καλεσμένη, γιατί είναι και ευσυγκίνητο το κορίτσι μας. Καλώς ήρθες. Καλώς ήρθες. Δεν θέλω να κάνω άλλη εισαγωγή, γιατί αν κάνω άλλη εισαγωγή θα υπάρχει πρόβλημα με μένα. Θέλω να σου πω ότι χαίρομαι πολύ που σε έχω εδώ. Και θέλουμε έτσι να μας κάνεις εσύ τη δική σου εισαγωγή για αυτό το ανθρωπάκι που ήρθε πριν πόσα χρόνια στη ζωή σου. 9. Πριν 9 χρόνια. Η Ραφαέλα. Ακριβώς. Τι έχει αλλάξει με αυτόν τον άγγελο? Τα πάντα. Η ζωή μας όλη. Να μας μιλήσεις λίγο για τον άγγελο αυτό, γιατί και εγώ δεν τον έχω γνωρίσει. Να τη γνωρίσουμε και τηλεθεατές. Θέλαμε να τη γνωρίσουμε, αλλά δεν μας ήρθε. Την επόμενη φορά. Λοιπόν, η Ραφαελίτσα μου είναι ένα. Μου το στείλε ο Θεός καταρχήν αυτό το παιδί. Δεν ξέρω για ποιο λόγο, για κάποιο λόγο. Είναι μοναδική. Είναι ένα παιδάκι, ναι, που γεννήθηκε με σύνδρομο Down. Ναι, γεννήθηκε με σύνδρομο Down. Μαζί με αυτό πάνε πολλές ασθενείς μαζί με το σύνδρομο Down. Δηλαδή, η Ραφαέλα γεννήθηκε με συγγενής καρδιοπάθεια. Κάναμε τα χειρουργία μας, έχει κάνει 2 χειρουργία ανοιχτής καρδιάς, όμως βγήκε δυνατή, το πάλεψε. Και συνεχίζει. Και συνεχίζει, το πρώτο χειρουργείο το έκανε πάρα πολύ, σε πολύ 17 ημερών. Έκανε το πρώτο ανοιχτής καρδιάς, το δεύτερο 14 μηνών, αλλά μαχήτρια. Φαίνεται και από τη μαμά σου. Από την ώρα που γεννήθηκε. Αφού δεν μπορούμε να την έχουμε στην παρέα μας. Έχεις και άλλα παιδάκια. Ναι, έχω άλλο ένα κοριτσάκι 4 χρονών. Πανέμορφη είναι. Πανέμορφη. Και είναι ό,τι λέει το όνομά της. Και αυτή την ήθελα εγώ εδώ, το Λενιό. Η Ραφαέλα όμως είναι ένα πλάσμα το οποίο αυτή τη στιγμή 9 χρονών έχει περάσει από όλα αυτά τα στάδια που λέει. Έχει περάσει από πολλά θέματα υγείας, δεν το συζητώ. Όμως είναι πάρα πολύ δυνατή, τα αντιμετωπίζει. Μας δίνει δύναμη ίδια να αντιμετωπίζουμε κι εμείς όλες αυτές τις καταστάσεις. Είναι ένα μαγικό ταξίδι όλο αυτό, όλη η ζωή της, το μεγάλωμά της είναι μαγικό, δύσκολο και πολύ δύσκολο. Μαγικό και δύσκολο. Δύσκολο για εσάς. Δύσκολο με τα θέματα υγείας. Για αν εσάς μόνο τα... αυτή έχει αυτή την αντίληψη. Όχι. Καταλαβαίνει, ναι, ότι όταν βρισκόμαστε... Φοβάται το ίδιο όπως... Πολλές εισαγωγές κάνουμε στα νοσοκομεία. Αντιλαμβάνεται. Όμως έχει μάθει και ζει με αυτό. Το έχει συνηθίσει. Αντιλαμβάνεται, όμως πιστεύω, δηλαδή από ό,τι έχω δει, γιατί έχω δει και το έχω ψάξει λίγο, τα αντιμετωπίζουν με χαμόγελο και με πολλή διάθεση. Είναι πολύ αισιόδοξα. Ραφαέλα είναι... πονάει και γελάει. Ναι. Αγαπάει δίχως όρια. Είναι ναζιάρα. Είναι πάρα πολύ καλή. Παρόλα αυτά που περνάει, είναι πολύ δυνατή. Σας δίνει έτσι και αυτή την αγκαλιά, την αγάπη. Ναι. Αυτό ήθελα να σε ρωτήσω. Σε κοιτάει με στα μάτια και σου μιλάει με το δικό της τρόπο. Είναι ισχύει ότι όλα τα παιδάκια αυτά που έχουν απλά ένα έξτρα χρωμόσωμα είναι στο διπλάσιο πιο ευαίσθητα και πιο αγαπησιάρικα. Όχι, δηλαδή, έχω παρατηρήσει πάρα πολύ στο πενταπλάσιο. Στο δεκαπλάσιο. Έτσι, έτσι. Ναι. Έχω παρατηρήσει πολλές φορές, είχα βρεθεί σε κάποια προγράμματα κι εγώ. Παλεύω κι εγώ, μην το κάνεις εσύ, γιατί προσπαθώ. Λοιπόν, έχω βρεθεί σε ένα πρόγραμμα στο παρελθόν με μεγαλύτερες ηλικίες παιδιών διαμαντιών. Λοιπόν, και δεν μπορούσα να σταματήσω από τις αγκαλιές και τα φιλιά και την αγάπη που μου έδειχναν. Δηλαδή, έλεγα δεν γίνεται να το ζω εγώ όλο αυτό. Σαν να ήμουν κάτι το τρομερό, ας πούμε, και μου έδιναν τόση αγάπη, τόση ευαισθησία. Mm-hmm. Είναι πολύ έντονο όλο αυτό. Πάρα πολύ έντονο. Και πρόσφατα που την είδα, που χωρίς να με ξέρει, ήρθε, με άρπαξε, με αγκάλιασε, έκατσε να τη φιλήσω πολύ. Αντιλαμβάνεται ποιος την αγαπάει. Έχει ένα ιδιαίτερο ένστικτο, ναι, που άμα σε δει και δει ότι εισπράττει αγάπη, έρχεται, κολλάει πάνω σου, σε αγκαλιάζει, σε φυλάει, και σου έχει και ένα θέμα με τα νυχάκια, θα πιάσει να σου πειράζει έτσι τα νύχια, να σε βλέπει, να βλέπει τι φοράς, είναι πολύ... Καταλαβαίνει ποιος την κοιτάει με καλό μάτι. Ναι, ναι. Εγώ νομίζω ότι αν κάτι έχουν αναπτύξει περισσότερο αυτά τα παιδιά ή αν τα κάνουν και ενδιαφέρουν από τα υπόλοιπα, είναι ότι δεν έχουν κακία μέσα τους. Ναι, δηλαδή, έχουν, ναι. Ναι, νομίζω ότι δεν σκέφτονται κακά και αρνητικά. Δεν σκέφτονται κακά καθόλου. Είναι αγνά. Mm. Είναι πραγματικά παιδιά του Θεού. Φυχές. Πραγματικά. Εγώ τι έχεις αντιμετωπίσει εσύ μέχρι τώρα από άποψη... Έτσι, κοινωνική και του κόσμου γενικότερα. Κοίτα, δηλαδή, η Ραφαέλα... Είσαι η μαμά της Ραφαέλα, την πας μια βόλτα. Έχεις αντιμετωπίσει κάποιο πρόβλημα? Προς το παρόν όχι. Όχι. Η αλήθεια είναι αυτή. Όλοι, επειδή είναι πολύ αγαπητοί,
Είναι, δεν τη βλέπω εγώ έτσι. Είναι. Είναι συνέχεια χαμογελάει αυτό το παιδί. Την αγαπάνε όλοι, τη θαυμάζουν όλοι. Εν τω μεταξύ, εμείς την έχουμε και εγώ και ο μπαμπάς, που είναι ο μπαμπάς βράχος δίπλα μας. Την έχουμε πολύ στον περίγυρο, δεν την έχουμε στο σπίτι όπως. Το ξέρω. Η συμβίωση με την αδερφούλα της είναι λίγο έτσι προστατευτική. Είναι πάρα πολύ καλή, τα πάνε πολύ καλά, παίζουν μαζί. Βοηθάει μια την άλλη. Ναι, και όντας μεγαλύτερη, η Ραφαέλα μήπως την προστατεύει τη μικρή. Ναι, την προστατεύει. Την προστατεύει. Ναι, αλλά και η Ελένη. Και η Ελένη. Αντίστοιχα. Ναι, τις προάλλες έρχεται, μου ζήτησε μπαλόνι πρώτα για την αδερφή της. Και μετά μου λέει να πάρω ένα μπαλόνι για τη Ραφαέλα. Ναι. Ναι, πάντα. Και μετά ήρθε για εκείνη. Ναι. Και μου κάνει τρομερή εντύπωση, ενώ είναι πολύ πιο μικρή. Όταν παίζουν, φαντάσου, παίζουν ας πούμε με τα Playmobil και κρατάει το λενιό ένα Playmobil και μετά κάνει την ερώτηση στη Ραφαέλα, αλλά εμείς, η Ραφαέλα δεν έχει λόγο και λέει συγκεκριμένα πραγματάκια και λίγα, απαντάει το λενιό αντί για τη Ραφαέλα. Δηλαδή κάνει και την ερώτηση και την απάντηση και μετά έρχεται και μου είπε, η Ραφαέλα μου είπε αυτό. Μια πολύ δυνατή στιγμή που θα σας μείνει αξέχαστη και σε σένα ή και στο σύζυγό σου, έτσι, που πήρατε πολύ χαρά. Σε αυτά τα 9 χρόνια. Μας έχει κάνει πάρα πολύ περήφανος, πάρα πολλές φορές. Τώρα, ας πούμε, με τον Όφη. Είναι φανατική, να το πούμε κι αυτό. Ναι. Υπάρχουν πάρα πολλά αφιερώματα της Ραφαέλα στο πολλά. Και τη Νέα Κρήτη έγινε και Νέα Κρήτη. Προχθές. Ναι. Τι πλάσμα, είναι και η Μανώλη, έχουμε τις φωτογραφίες αυτές, έχουμε μήπως φωτογραφίες από τη Ραφαέλα στο γήπεδο. Είναι ένα πλάσμα που χαμογελάει στην τελευταία αναμέτρηση του Όφη και έχει μπει παντού αυτή η φωτογραφία. Και τώρα με τον Πλατανιά. Ναι. Ναι. Σε κάθε αγώνα πρέπει να πιάσει τον Άστο να τον βάλει μέσα στο γήπεδο. Εάν δεν τους βάλει μέσα στο γήπεδο, είναι το γούρι τους, λέει. Ναι, ναι. Ναι, και τη στηρίζουν και πάρα πολύ. Τώρα που ήμασταν μέσα στο Ελπίδα. Δες τι. Μπροστά. Καλέ, τι κούκλα. Τη βλέπουμε ωστόσο εμείς αλλού. Ναι, για πες μας. Μπήκαν στο γήπεδο. Τους έβαλε στο γήπεδο, είναι το γούρι τους. Τώρα ήμασταν πάνω στην Αθήνα με θεματάκια που είχε και ήρθαν. Οι παίκτες και την είδανε, τις φέρανε δώρα. Υπάρχει αυτή η αλληλοεκτίμηση και όχι μόνο αυτό, μας έχει κάνει πολλές φορές περήφανος με τη δύναμή της. Είναι κάτι το οποίο το μιμούμαστε. Επίσης, τώρα το θυμήθηκα, μας έχει κάνει άλλη μία, πολλές φορές, αλλά και άλλη μία έτσι έντονη, ήταν όταν διαφήμισε κάτι νηφικά, στο ξενοδοχείο Ίμπις. Ναι, και έβαλε τον νηφικό και πήγαινε στην πασαρέλα, ούτε πρόβες, ούτε τίποτα. Εκεί ήταν η κυρία. Ναι. Προφανώς τη χειροκρατούσαν. Την έχω δώσει φωτογραφία που φοράει τον νηφικό, ναι. Είναι, δεν ξέρω αν την είδαμε. Την κοιτάμε εμείς, μας έχεις μεταφέρει εσείς στον κόσμο της Ραφαέλα, ναι. Οπότε δεν κοιτάμε τις φωτογραφίες. Αυτό που θέλω να σε ρωτήσω είναι, επειδή όλοι απορούν και έχω δει κατά καιρούς διάφορους συλλόγους που γράφουν γενικά για τα συν και τα πλην στην κοινωνία που ζούμε, στην Ελλάδα που ζούμε. Στο Δήμο. Ναι, κοιτά, γενικότερα. Οποιοδήποτε ανθρώπου αμαία έχει πολλές δυσκολίες στην Ελλάδα. Δεν ξέρω αν εσύ έχεις αντιμετωπίσει τις δυσκολίες, αν έχεις βοηθηθεί καθόλου από τα πλαίσια αυτά του κράτους, τι συμβαίνει με όλο αυτό, γιατί είναι και πολλά τα πράγματα που κάνει η Ραφαέλα. Θα σου πω, ένα παιδί με σύνδρομο Down, θα σου μιλήσω μόνο για το σύνδρομο, πρέπει οπωσδήποτε να κάνει λογοθεραπεία, εργοθεραπεία, ειδική διαπαιδαγώγηση και κάποιο άθλημα, ας πούμε, που ναι, να βοηθάει το σώμα της και την κίνησή της. Όταν γεννιέται ένα παιδί με σύνδρομο Down, πάνε πακέτο με κάποια ασθένειες, ας πούμε, όπως είναι συγκινής καρδιοπάθεια, ο υποθυρεοδισμός, η σχολίωση, η υποτονία. Δηλαδή, εμένα η Ραφαέλα γεννήθηκε με πάρα πολύ υποτονία. Υποτονία που μου έλεγαν ότι δεν θα περπατήσει ποτέ. Δεν θα σηκώσει ποτέ το βάρος του σώματός της. Τα πόδια της δεν θα αντέχουν να σηκώσει το σώμα της. Καμία σχέση. Το κράτος, λοιπόν, εμένα μου χορηγούσε 2 φυσιοθεραπείες τη βδομάδα. Εγώ αν έμενα εκεί. Ναι, δεν θα περπατούσε. Δεν θα περπατούσε. Εγώ τις έκανα για πολλά χρόνια 6 φυσιοθεραπείες τη βδομάδα. Αυτό που λες είναι αυτό που πρέπει να ακούγεται πραγματικά, γιατί το διαβάζουμε συνεχώς σε άρθρα, σε δημοσιεύσεις άλλων γονιών και είναι πολύ λυπηρό. Γιατί είμαστε αυτή τη στιγμή σε μια προεκλογική περίοδο, έχουμε αναφέρει τα πάντα, έχουμε πει για και προβλήματα για την αμαία. Ακριβώς. Είναι πολύ σημαντικό. Και δεν έχουμε αναφέρει το κομμάτι της υγείας των παιδιών αμαία, έτσι. Που είναι επίσης πολύ σημαντικό. Που εκλείπει από τη χώρα μας και δεν είναι αδιανόητο αυτό το πράγμα να λέμε για 2 φυσιοθεραπείες. Και αν το έχουμε αναφέρει, το σημαντικό δεν είναι να το αναφέρουμε και εν ώψη εκλογών. Το σημαντικό είναι να γίνει πράξη και να ακουστούν αυτές οι φωνές.
Ναι, έτσι, έτσι. Να... Επίσης, εργοθεραπεία, λογοθεραπεία. Αυτά όμως δεν παρέχονται επίσης. Ναι, κάτι λίγο σου δίνουν. Κάτι λίγο. Να το αλαφρύνουμε λίγο το κλίμα. Ναι, πρέπει. Να μας πεις λίγο την καθημερινότητα. Να μας πεις τι της αρέσει να κάνει. Της αρέσει να μαγειρεύεται, της αρέσει να ζωγραφίζει. Είναι καλλιτεχνική η φύση. Ναι, μπορώ να πω ναι. Της αρέσει πάρα πολύ να πηγαίνει με τον παππού της στο γήπεδο. Α, με τον παπά, με τον παπά της να προχωράει, ας πούμε, στο γκράβολα. Να είναι στα χωράφια. Της αρέσει πάρα πολύ η φύση. Έχετε σκεφτεί να πάρετε ζωάκι? Όχι. Θα πάρω όμως. Θα πάρω γιατί μου το λένε όλοι ότι είναι πολύ καλό για την κρυφαέλα. Ναι, βοηθάει πολύ. Και για τα δύο παιδιά. Και για τα δύο. Είναι πολύ σωστό νομίζω να μεγαλώνουν τα μικρά παιδιά. Και μένω και σε ένα σπίτι που είναι... Ενδείκνυται. Ναι, πρέπει. Ναι. Πρέπει να πάρω. Θα βοηθήσει, πιστεύω, και φαίνεται και πλάσμα θα μπορούσε να το χειριστεί και μόνη της. Ναι, θέλω να τις βάλω στη διαδικασία να αναλάβει ότι ξέρεις κάτι, πρέπει το σκυλάκι να φάει. Πρέπει να πιει νερό. Πήγαινε εσύ, βάλτου. Είχες φανταστεί ποτέ τη ζωή σου έτσι? Ποτέ. Είναι κοινότυπη ερώτηση, το ξέρω, αλλά δεν γινόταν να μην την κάνω. Έχει αλλάξει εντελώς η ζωή σου, αλλά σε αυτή τη στιγμή είσαι μόνο. Εγώ βλέπω, παρατηρώ και από αυτά που βάζεις και αυτά που έχεις αναρτήσει τόσο καιρό. Μόνο ευγνωμοσύνη βγάζεις. Το ερώτημά μου όμως είναι το εξής. Η Ραφαέλα, 9 χρόνια Ραφαέλα, με μία λέξη. Ποια είναι η περιγραφή αυτή τη στιγμή στη ζωή σου, πέρα από το ότι είναι το παιδί σου, το διαμάντι σου, το αγγελούδι σου, δηλαδή ευλογία. Ευλογία. Εσένα, σε εσένα τι άλλαξε, δηλαδή τι σου πρόσφερε με μία λέξη αυτό? Με μία λέξη, να σου πω με πιο πολλές. Πες μου. Δεν πιάνομαι, κρατάω την ουσία, κατάλαβες θέλω να πω, δηλαδή βλέπω ας πούμε κάποιους, κάποιες που αγχώνονται, που τρελαίνονται, δεν είναι η ουσία αυτή, η ουσία είναι άλλη. Είναι να έχεις, από τη στιγμή που έχεις ένα παιδί, να έχει την υγεία του και τίποτα άλλο, τίποτα άλλο, αυτή είναι η ουσία. Έτσι. Έχει έρθει σε επαφή με άλλα έτσι, συνδρομάκια, με άλλα παιδάκια ιδιαίτερα. Παναγία μου, ναι, έχει πολλές φίλες. Και πώς είναι? Πολύ καλή. Κοίτα, η Ραφαέλα είναι πάρα πολύ καλή, αλλά είναι και λίγο διαφορετικό παιδί από τα down. Μα γι' αυτό στο έχουμε λέω. Και νεύρα. Δεν είμαστε μόνο καλό χαρά. Έχει προσωπικότητα, όχι. Έχει προσωπικότητα. Δηλαδή, πολύ... τώρα, άμα σε δει και δεν τη κάτσει στο μάτι, δεν θα σου μιλήσει. Δεν θα τη πω εγώ, μίλα. Φίλησε την κοπέλα, είναι καλή. Όχι, με τίποτα. Θα ξυνήσει τα μούτρα τη, θα σου κάνει και έτσι. Και έχει στρίψει, έχει φύγει. Ποια πιστεύετε ότι είναι τα κριτήριά τη? Δεν μου αρέσει τώρα. Δεν όχι, αρέσει. Όχι, δεν, ναι, όχι, όχι. Ναι, ναι, το πρόσωπο δεν τη πάει καλά. Ναι, ναι, ναι. Ναι, ναι. Είναι, είναι, αντιλαμβάνεται. Είναι πλάσμα απίστευτο. Το θέμα είναι να υπάρξει εξέλιξη και βοήθεια και από το κομμάτι του περίγυρου και όχι μόνο από εσάς. Γιατί εσείς προσπαθείτε πολύ. Ναι. Και δεν εννοώ περίγυρο την κοινωνία, τους πολίτες, εμάς, τον κόσμο που σίγουρα έχουμε περάσει ευτυχώς σε ένα άλλο επίπεδο στην Ελλάδα. Και σεβόμαστε όλα τα ιδιαίτερα πλάσματα και βοηθάμε όσο μπορούμε. Mm-hmm. Και έχει αλλάξει αντιμετώπιση και δεν είναι αυτό το δακτυλοδεικτούμενο ή κοίτα, αυτό το παιδάκι είναι διαφορετικό. Όχι, όχι, έχει αλλάξει. Ευτυχώς. Το θέμα είναι να αλλάξει λίγο και η ποιότητα ζωής όλων αυτών των ανθρώπων. Έτσι. Και οι υπηρεσίες που προσφέρονται, δηλαδή, έτσι. Εννοώντας. Ναι, βέβαια. Ναι. Και το έχουμε συζητήσει ξανά εδώ και μακάρι να κάποια στιγμή να ακουστεί και να γίνει. Δηλαδή να σας ενημερώσουμε ότι τη συζητάμε καθημερινά, το θέμα είναι να γίνει πράξη. Ναι, και δεν αυτό, είναι μόνο η προσβασιμότητα αυτό, δηλαδή το λέμε και το τονίζουμε. Ναι, μεν είναι τα άτομα με αναπηρία, αναπηρία όμως δεν θεωρείται μόνο δεν μπορώ να περπατήσω. Μιλήσαμε πριν και για τον αξιόλογο Νονό που έχει η Ραφαέλα. Δεν γίνεται να εστιάζουμε. Όχι, όχι. Όχι. Είναι σύντεκνος, με έχω βαφτίσει εγώ το παιδί του. Α, εσύ. Ναι. Νόμιζα ότι ήταν ο Νονός Ραφαέλας, εντάξει. Τέλος πάντων, σύντεκνος λοιπόν. Δεν γίνεται να μιλάμε μόνο για τα άτομα που έχουν κινητικά προβλήματα. Έχουν πολύ περισσότερες ανάγκες όλα τα παιδιά που είναι είτε με αυτισμό, είτε έχουν γεννηθεί με ένα έξτρα χρωμόσωμα, είτε είναι βαρύκοα. Δηλαδή πρέπει να δούμε ξεχωριστά όλες αυτές τις κατηγορίες και είμαστε μια Ελλάδα που είμαστε πολύ πίσω από όλες τις υπόλοιπες χώρες. Πολύ πίσω. Έχεις πάει στο εξωτερικό με την Ραφαέλα? Όχι. Όχι, δεν έχεις κάνει ακόμα ταξίδι? Όχι. Το σκέφτεσαι? Ναι, στα σχέδια. Στο σχέδιο μπορεί να. Δεν θα ήθελε να πάει στην Disneyland, ας πούμε. Αχ, θα το θέλαμε πολύ αυτό. Εγώ θα το θέλα πιο πολύ. Τι ταινίες παρακολουθείτε? Αχ, η Ραφαέλα της αρέσουν πάρα πολύ.
πάρα πολύ να βλέπει παιδικά. Παιδικά. Ναι, παιδικά. Νόμιζα και ταινίες άλλου είδους. Μικρούλα είναι ακόμα, βρε. Όχι, εντάξει, είναι μικρούλα. Της αρέσει πάρα πολύ η Παναγία των Παρισίων, τα 101 σκυλάκια Δαλματίας. Αλλά κάθεται, τα βλέπει, έχει τη θέση της. Έχει τον τόπο που θα κάτσει. Θέλει, όταν θα φάει, ας πούμε, το πατατάκι της με το χυμό της, γιατί πάντα έχουμε συνδυάσει. Βλέπουμε παιδικό. Ναι. Πατατάκι χυμό, ναι. Τα έχει όλα σε τάξη. Εδώ είναι η θέση μου. Το καρεκλάκι αυτό είναι δικό μου. Θα πάει στο δωμάτιό της και για να μπεις μέσα πρέπει να χτυπήσει την πόρτα. Αν δεν χτυπήσει την πόρτα, να σου πει ναι, θα σε βγάλει έξω για να το κάνεις. Στο τραπέζι έχει την καρέκλα της. Είναι άρα κάποια... έχει ακούσει κανόνες, έτσι ναι, κι αλλιώς. Ναι. Είναι όμως κάτι που δεν ενοχλεί. Όχι. Είναι κάτι που δεν κάνει κακό σε κάποιον. Όχι, βέβαια. Αν κάνει κακό, εννοείται βέβαια ότι εγώ και θα τη μαλώσω, θα τη συμπεριφερθώ όπως κανονικά και στην Έλενα. Δεν θα τις ξεχωρίσω καθόλου. Δέχεται αυτή την αντίδραση τη δική σου. Βέβαια. Ναι. Αφού με το που με κοιτάει και με βλέπει ότι το μάτι μου γυαλίζει, έχει φύγει. Ναι. Είναι έξυπνη, εντάξει. Ναι, ξέρει, είναι πολύ χειριστική. Δεν μπορούμε να πούμε όμως μόνο για το παιδί αυτό, γιατί όλα αυτά έχουν προέλθει από την οικογένεια μέσα. Ναι. Και έχεις κάνει φοβερή δουλειά και να συνεχίσεις έτσι με την ίδια δύναμη ναι. και θέληση, γιατί έχεις τεράστια θέληση, να τη μεγαλώνεις σωστά όπως το κάνεις. Και μακάρι να υπήρχαν έτσι και άλλες μαμάδες τόσο δυναμικές, δυνατές, γιατί υπάρχουν, έκλωση, υπάρχουν. Δυνατές, να βοηθούν έτσι όλα τα παιδιά του όλα κόσμου. Όλα τα παιδιά, ναι. Όλα όμως. Όλα. Ζορίζομαι. Γι' αυτό λέω να πάμε σε βίντεο. Χαρισματικά και εμεί. Εγώ σε ευχαριστούμε πολύ που είσαι στην παρέα μας. Για να δώσεις πολλά και... φιλιά στα παιδάκια ναι. σου. Ευχαριστώ. Να την πάρεις μια μεγάλη αγκαλιά. Ήθελα εγώ να την πάρω. Είστε πολύ καλές. Θα τη δω σύντομα πιστεύω. Καλή δύναμη και καλή συνέχεια ευχαριστώ. Σε όλο αυτό τον υπέροχο κόσμο που ευχαριστώ. Ζείτε. Να είσαι καλά. Ευχαριστώ θα, πολύ. Θα περάσουμε εμείς σε ένα άλλο κόσμο επίσης όμορφο. Σε ποιον